Αφήσαμε τη μουσική για να πω έτσι δύο λόγια, μια και καταφέραμε να συγκεντρωθούμε σήμερα εδώ, για να πούμε με την ευκαιρία και ευχές και χρόνια πολλά και καλή χρονιά. Βέβαια αυτή η συγκέντρωση ήταν εξαφνική και ήταν μια απόφαση των νέων παιδιών που έχουν αποφασίσει να στηρίξουν το συνδυασμό για τις επόμενες δημοτικές εκλογές που θα γίνουν 18 Μαΐου, η πρώτη Κυριακή, και η επόμενη Κυριακή 25 θα είναι μαζί με τις ευρωεκλογές. Έτσι καταφέραμε σήμερα να βρισκόμαστε όλοι μαζί για να εκπληρώσουμε το στόχο που είχε αυτή η συγκέντρωση, δηλαδή την επιθυμία των νέων ανθρώπων να γνωριστούν μεταξύ τους, να ανταλλάξουν τις απόψεις τους, αλλά και με τους μεγαλύτερους. Γιατί το πρόβλημα είναι ότι οι νέοι κουβαλάνε νέες ιδέες, ρουφάνε τη γνώση από τα βιβλία που είναι το εύκολο να δοθεί στη γνώση από τα βιβλία και από τα άλλα μέσα ηλεκτρονικής κυρίως ενημέρωσης, και το δύσκολο είναι να ρουφάς την εμπειρία που πρέπει να περπατάς μες στη ζωή. Γι' αυτό λέμε καμιά φορά ότι η γνώση πρέπει να πάει μαζί με την εμπειρία. Άρα ο νέος, για να εκπληρώσει την επανάστασή του και την όρεξη που έχει, πρέπει πέρα από τις γνώσεις να έχει και την εμπειρία μαζί, την οποία αν δεν βιάζεται να την αποκτήσει, πρέπει να τη δανειστεί. Γι' αυτό καμιά φορά όταν οι μεγαλύτεροι, σαν εμάς παράδειγμα, λέμε ορισμένες κουβέντες, μην παρεξηγήσετε οι νεότεροι, βάλτε το στο σκληρό δίσκο και μπορεί κάποια στιγμή να σας χρειαστούν. Ανεξάρτητα από αυτά, ήθελα να σας κάνω γνωστό ότι ο συνδυασμός μας, ο δημοτικός συνδυασμός, η δυναμική πορεία, έχει ήδη ξεκινήσει το δρόμο της με στόχο να διεκδικήσει την επόμενη δημοτική αρχή. Και το στόχο αυτόν τον βάζει γιατί πιστεύει ότι η γνώση, η εμπειρία και η ικανότητα είναι σημαντικά πράγματα στην εποχή μας για να μπορέσουμε να τα αποκριθούμε. Επειδή όμως μιλάω κυρίως στους νέους και απευθύνουμε, πρέπει να πω ότι είναι δύσκολες εποχές. Πάρα πολύ δύσκολες για την Ελλάδα. Και βέβαια δεν είναι μόνο οικονομικό το πρόβλημά μας, είναι θεσμικό, είναι θέμα αξιών, άρα πρέπει να βάλουμε μπροστά τις μηχανές με ένα σκοπό να ξεφύγουμε από αυτό που είμαστε σήμερα. Γι' αυτό εμείς δεν πρόκειται όμως να μιλήσουμε και να πούμε ότι θα διαχειριστούμε ούτε τη μιζέρια, ούτε τη φτώχεια. Εμείς θέλουμε να διαχειριστούμε την ανάπτυξη, την πρόοδο και κυρίως την ικανοποίηση των ανθρώπων για ένα καλύτερο μέλλον. Για να το πετύχουμε αυτό, πρέπει να λέμε πάντα την αλήθεια. Όχι υποσχέσεις που δεν πρόκειται να εκτελεστούν, ούτε τα οποία θα ανατραπούν. Πρέπει να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους. Και εμείς, στοχεύοντας την ανάπτυξη μεθαύριο σε μια νέα δημοτική αρχή, έχουμε σαν στόχο να αξιοποιήσουμε όλα τα προγράμματα, τα ευρωπαϊκά και τα προγράμματα τα περιφερειακά, που θα φέρουν οικονομική δύναμη στο Δήμο, για να μπορέσουμε έτσι να βοηθήσουμε κυρίως την νεολαία. Γιατί αν αυτή τη στιγμή πούμε στην νεολαία για πεζοδρόμια και για καθαριότητα και για ασφαλτοστρώσεις ή για τους κάδους ή για κάτι από τα τετριμένα τα καθημερινά, νομίζω τα βλέπουν σε τρίτη και τέταρτη κατηγορία. Εκείνο που ενδιαφέρει το νέο είναι κυρίως αυτό που τον φέρει στην απασχόληση, που θα ικανοποιήσει την ανεργία του. Σήμερα δεν υπάρχει κανένα σπίτι που να μην έχει έναν άνεργο ή έναν μικροαπασχολούμενο. Άρα πρέπει εκεί να στραφούμε. Αυτή τη στιγμή που θα μπούμε στο νέο χρηματοδοτικό πρόγραμμα, το οποίο είναι το νέο ΕΣΠΑ,
δηλαδή το ΣΕΣ όπως ονομάζεται, εκεί υπάρχουν πολλές ευκαιρίες. Μια ευκαιρία, ένα πρόγραμμα που θα τρέξει άμεσα, είναι αυτό που μπορούμε να φτιάξουμε ως μια δημοτική λέσχη νεολαίας και καινοτόμων ιδεών, όπου εκεί χρηματοδοτείται ο χώρος, χρηματοδοτούνται οι καινοτόμες ιδέες και βρίσκει ο νέος απασχόληση. Και αν λάβουμε υπόψη μας ότι είμαστε από τους λίγους δήμους με τέτοια ποσοστά πανεπιστημιακής μόρφωσης. Επομένως έχουμε αυτή τη στιγμή τη μαγιά εκείνη που μπορεί να μας στρέψει στην ανάπτυξη. Άλλο σκέλος ευκαιρίας που θα μπορεί να ικανοποιήσουμε ένα μεγάλο κομμάτι ανεργίας είναι τα προγράμματα για την ενίσχυση της μικρομεσαίας επιχείρησης. Κάτι το οποίο και θα δημιουργήσει καινούργιες θέσεις εργασίας και θα δώσει ευκαιρία σε νέους ανθρώπους να βρουν δουλειά, είτε κάνοντας τη δική τους μικρή επιχείρηση, είτε βοηθώντας οι επιχειρήσεις άλλες που ανοίγουν. Άρα έχουμε μπροστά μας μέλλον για ανάπτυξη, αρκεί να θέλουμε να δέσουμε τα νιάτα με την επαναστατικότητά τους και τις ιδέες τους, με την εμπειρία και τη σιγουριά που έχουν άνθρωποι που γνωρίζουν τι σημαίνει το σήμερα, έχουν την εμπειρία του χθες και βλέπουν με μεγάλη αισιοδοξία το μέλλον. Και τέτοιοι άνθρωποι πλαισιώνουν αυτή τη στιγμή τη δυναμική πορεία και στοχεύουν σε μια πορεία που θα ξεπεράσει τη μιζέρια, τη φτώχεια και την κρίνια και θα πάει στην αισιοδοξία του αύριο για ένα καλύτερο μέλλον. Δεν θέλω να σας κουράσω. Η συγκέντρωση έγινε για την γνωριμία μας. Απλώς θεώρησα καθήκον μου να πω δύο λέξεις και να πω ότι να κοιτάξουμε το αύριο. Γιατί ανήκει όχι σε εμάς που κατεβαίνουμε το βουνό, σε αυτούς που το ανεβαίνουν. Καλή επιτυχία. Εύχομαι σε όλους τους συνεργάτες μου καλό αγώνα, χρόνια πολλά και καλή χρονιά σε όλους. Να είστε καλά.